Γεια χαρά σε όλους και όλες. Πρώτο motovlog, να συστηθώ. Easy Rider, ISI Rider. Το λέω easy γιατί εδώ που βρίσκομαι το σίγμα το προφέρουνε σαν ζήτα. Λοιπόν, εγώ είμαι Έλληνας. Μένω στην Αυστρία εδώ και περίπου 6 χρόνια. Κάτι λιγότερο από 6 χρόνια. Συγκεκριμένα στο Τιρόλ. Και σε αυτό το πρώτο motovlog θέλω λίγο να μιλήσω για, εντάξει, τι άλλο, COVID-19, κορονοϊό, πείτε το όπως θέλετε. Να το συγκρίνω λίγο με το πώς έγινε στην Ελλάδα, τουλάχιστον από όσα άκουγα εγώ από φίλους και γνωστούς, και δυστυχώς λίγο τα social media. Λοιπόν, παιδιά, εμείς εδώ, αν θυμάμαι καλά, 16 Μαρτίου βγήκε ο Κούρτς, ο αντίστοιχος Μητσοτάκης, ας πούμε, της Αυστρίας, και είπε όλα κλειστά εκτός τρόφιμα, εννοώντας σούπερ μάρκετ και φαρμακεία. 2 εβδομάδες, εγώ ξέχασα να πω, δουλεύω σε μια εταιρεία μεγάλη επίπλων εδώ στην Αυστρία, στην αποθήκη τους. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να κάνω αυτό που σπούδασα, ποτέ. Είπε, κλείνουμε τα πάντα. 2 εβδομάδες, παιδιά, δεν δούλευε, δεν γινόταν τίποτα απολύτως. Όταν μιλάμε απολύτως, φανταστείτε, εγώ μένω στο Innsbruck, που είναι μια σχετικά η κεντρική, ας πούμε, κομμόπολη εδώ πέρα, και γύρω-γύρω είναι χωριά. Τώρα εγώ είμαι έξω από το Innsbruck. Η διαδρομή αυτή που βλέπετε είναι όμορφη, έτσι. Και που λέτε, αφού λέει όλα κλειστά, μόνο σούπερ μάρκετ μπορούσες να μπεις μόνο με μάσκα. Σε κάθε είσοδο, σε κάθε σούπερ μάρκετ υπήρχαν μάσκες για τον κόσμο να πάρει δωρεάν για να ψωνίσει, όχι να αγοράσει, να ψωνίσει, μία ανά άτομο, ένα καρότσι ανά άτομο. Μπορεί να μπαίνατε 5 άτομα παρέα, ο καθένας θα έχει το καρότσι του για να μετράνε πόσα άτομα βρίσκονται τη συγκεκριμένη στιγμή μέσα και ψωνίζουν. Υπήρχε περιορισμένος αριθμός. Έπειτα των 2 εβδομάδων, βέβαια εδώ πέρα είχαμε και πάρα πολλά κρούσματα, να πω, έτσι. Μετά τις 2 εβδομάδες ξεκινήσανε δειλά-δειλά να έχουμε αυτό που λέγεται Kurzarbeit, δηλαδή περιορισμένες ώρες εργασίας, όπως έγινε και σε εμάς, δηλαδή πηγαίναμε μόνο 1 τετράωρο τη μέρα, ίσα-ίσα για να βγάζουμε κάποιες παραγγελίες που γινόντουσαν online. Και εφόσον πέρναγαν οι εβδομάδες, υπήρχε αυτό το μοτίβο, δηλαδή πολύ λίγος κόσμος έξω. Αν θα ήταν έξω, θα ήταν με μάσκες. Τύπου τραμπουκισμός και πρόστιμο δεν μπορώ να πω ότι υπήρχε. Ναι, ξέρω κάποιοι πήραν κάποια πρόστιμα, αλλά εντάξει, ήταν extreme, θα έλεγα. Δηλαδή, ας πούμε, πήγανε για barbecue έξω, εντάξει, το παρακάναν. Εκεί, ναι, έπεσαν κάποια πρόστιμα, έτσι. Αυτό. Και μετά, ας πούμε, αφού περνάγαν οι εβδομάδες, τώρα Πρωτομαγιά, ξαναβγήκε ο αντίστοιχος Μητσοτάκης εδώ πέρα και είπε, επανερχόμαστε σε ρυθμούς σχετικά όπως πριν, εφόσον βέβαια αρχίζανε και ανοίγανε λίγο δειλά κάποια καταστήματα, πολύ δειλά. Τα μικρά καταστήματα κάτω των 400 τετραγωνικών είχαν ανοίξει μία μισή εβδομάδα πριν την Πρωτομαγιά. Δηλαδή, αλλά έμπαινε, ας πούμε, στα μικρά καταστήματα αυτά έμπαινε ανά ένα άτομο, υπήρχε κάποια ουρά στα περισσότερα. Και Πρωτομαγιά είπανε, σταματάνε τα μέτρα, όλα ανοιχτά, επανερχόμαστε σε κανονικούς ρυθμούς. Ναι, μεν συνεχίζεται κάπου αυτό το Kurzarbeit, περιορισμένη εργασία, περιορισμένες ώρες εργασίας, αλλά, παιδιά, εγώ αυτό που
που έζησα χθες 2 Μαΐου, που ουσιαστικά ανοίξαμε σαν εταιρεία επίπλων. Γινότανε χαμός. Τα μέτρα δεν τηρήθηκαν, αποστάσεις δεν τηρήθηκαν. Υπάρχουν και φωτογραφίες που είχαν βγει και στα social media. Οπότε, ναι παιδιά, χθες, σήμερα είναι 3 Μαΐου, χθες 2 Μαΐου που ουσιαστικά ανοίξαμε για το κοινό, όλοι τρέξανε να πάρουν έπιπλα, κρεβάτια, καναπέδες, στρώματα. Δεν ξέρω τι κάνανε τόσο καιρό, δηλαδή τόσο πολύ τους έλειψε αυτό. Και γενικά χθες επικρατούσε ένας πανικός, βγήκαν όλοι, δεν ξέρω, τους είχε βαρέσει καραντίνα στο κεφάλι και βγήκαν όλοι να ψωνίσουν. Τώρα, ας πούμε, εγώ αυτά που άκουσα για την Ελλάδα, δηλαδή τώρα που αρχικά, ας πούμε, η απαγόρευση κυκλοφορίας με πρόστιμο 150 ευρώ. Εντάξει, το SMS, οκ, λίγο, δεν ξέρω, πιστεύω ότι ήταν λίγο σκληρά τα μέτρα, δηλαδή δεν χρειάζεται αυτή, να το πω σε εισαγωγικά, τρομοκρατία. Ναι, λίγο το παρακάνανε, πιστεύω, στην Ελλάδα, και όπως το παρακάνουν και τώρα, υποχρεώνοντας τον κόσμο να φοράει μάσκα. Ναι, εφόσον θες, κατά τη γνώμη μου πάντα, έτσι παιδιά, ό,τι λέω είναι η δική μου άποψη και μόνο. Εάν θες ο κόσμος να φοράει μάσκα, έτσι, να του τη δώσεις δωρεάν, να τον προστατέψεις. Προστάτεψε, ή στην τελική κάνε αυτό που κάνανε εδώ. Δώσε στα σούπερ μάρκετ, δώσε στα καταστήματα, να πηγαίνει ο κόσμος, να ψωνίζει, να έχει τη μάσκα του εκεί, να ξέρει ότι πήγε, αν εγώ, ας πούμε, την ξεχάσω τη μάσκα μου και πάω να ψωνίσω, ρε άνθρωπε. Δεν θα ψωνίσω, θα πρέπει δηλαδή να γυρίσω πίσω, να πάρω μάσκα ή να βρω κάπου μάσκα. Και τι να κάνω, είναι ανάγκη να ψωνίσω. Δηλαδή θα φάω και πρόστιμο και από πάνω. Εντάξει παιδιά, να υπάρχει και κάποια λογική στο τι κάνουμε. Να δώσουν μάσκες στον κόσμο, να δώσουν στα καταστήματα, και από εκεί όποιος πάει να ψωνίζει να έχει τη μασκούλα του, κυρίως να κρατάει τις αποστάσεις του, και είμαστε όλοι χαρούμενοι και υγιείς πάνω απ' όλα. Κάτι άλλο δεν θέλω να πω. Να σχολιάσω μόνο λίγο, έτσι, επειδή όπως σας είπα είμαι στην Αυστρία. Αυτός εδώ είναι ο επαρχιακός δρόμος. Απλά να δείτε, θέλω, δεν ξέρω, τόση ώρα στο βίντεο να το βλέπετε, πόσο όμορφα είναι εδώ. Έτσι, χωριουδάκια μικρά, δάση full, βουνά full. Σήμερα μας έχει κάνει και καλό καιρό, γιατί εδώ και 3 μέρες έβρεχε. Βέβαια έχει λίγο ψύχρα. Εντάξει, βγήκα και εγώ πρωί-πρωί, είναι ακόμα ήδη 9.30. Κυριακάτικα, ξύπνησα από τις 6 ώρα. Αυτό. Λοιπόν, από μένα χαιρετίσματα, πάντα υγεία. Να είστε όλοι καλά, όσοι βλέπετε αυτό το motovlog. Όσοι μιλάτε ελληνικά, εντάξει, καταλαβαίνετε τα πάντα. Θα προσπαθήσω να βάλω και κάποιους υπότιτλους, αν μπορέσω, γιατί στο editing είμαι άθλιος τελείως. Και ελπίζω να τα πούμε στο επόμενο. Κοιτάξτε λίγο αυτό το τοπίο. Κοιτάξτε, βουνό, χιόνι, σύννεφα και το μηχανάκι μου. Λοιπόν, εγώ οδηγάω ένα KTM 390 του 19, το πήρα καινούριο. Το βλέπετε, εντάξει, είναι λίγο βρώμικο τώρα από τις βροχές και αυτά, γιατί δεν έχω πάρκινγκ. Του έχω αλλάξει τιμονάκι. Του έχω βάλει, παιδιά, μια εξάρτηση το τελικό μόνο. Του έχω αλλάξει τα αυτοκόλλητα, εντάξει. Kranzgänger σημαίνει αυτός που δεν γνωρίζει όρια. Αυτός που δεν γνωρίζει όρια στα γερμανικά. Moto Addict. Χαιρετίσματα στον Δημήτρη. Έτσι, από τους αγαπημένους μου motovloggers, και γενικά μου αρέσουν πολύ τα βίντεο του. Και άλλων, Rocket Dash, εντάξει, τώρα είναι ολόκληρη τέτοια, του Μπούσα ο γιος. Ποιοι άλλοι, πάρα πολύ παιδιά, πάρα πολύ. Τους χαίρομαι όλους. Αυτοί βασικά με εμπνεύσανε να κάνω ό,τι κάνω.
Και έχω αλλάξει και τους καθρέφτες που ήταν άθλοι, δεν μου άρεσαν καθόλου οι προηγούμενοι. Αυτά. Λοιπόν, άλλη μια το τοπίο, να το κουστάρετε. Έτσι. Ησυχία. Και πάλι γεια.